Η Μέγαν είναι 3,5 μηνών, πήρε το όνομά της από το διάσημο μοντέλο. Βρέθηκε εγκαταλελειμμένη στον Άγιο Δημήτριο. Ο Ρούντι είναι 4 ετών. Βρέθηκε στο σχιστό χτυπημένος από αυτοκίνητο. Η Μέγαν, ο Ρούντι, ο Πάρης, ο Μπίλι, ο Τσόκο, ο Ιβάν είναι εγκαταλελειμμένα ή κακοποιημένα ζώα που αναζητούν μια οικογένεια. Η Μίλη και η Βανίλη, καινούργιες αφίξεις 2 μηνών. Παραμονή της Παγκόσμιας ημέρας αδέσποτων ζώων και στην πλατεία Κλαθμόνος στήθηκε μια μεγάλη γιορτή. Η γιορτή της υιοθεσίας με σύνθημα «Υιοθετώ, δεν αγοράζω». Αυτό το πανέμορφο κουταβάκι με τα καταπράσινα μάτια είναι ένας από τους τυχερούς της ημέρας. Είναι μόλις 2 μηνών, δεν έχει ακόμα όνομα. Η Έρη τον βρήκε στην Πειραιώς μαζί με τα 8 αδέρφια του και σήμερα τον υιοθέτησε ο Γιώργος. Πιστεύω ότι θα μου δώσει πάρα πολύ χαρά και θα του δώσω πάρα πολύ χαρά. Θα το φροντίζω σε όλη μου τη ζωή. Όσο ζήσει, θα περάσει πολύ όμορφες μέρες κοντά μου. Οι άνθρωποι έχουμε το κακό να αναζητάμε τη ράτσα, αλλά δεν είναι αυτή που θα μας δώσει την αγάπη. Θα το πάρουμε στο σπίτι και θα παίζουμε. Χαρά, ζωντάνια, είναι παιχνιδιάρικα γι' αυτό. Ο Κωνσταντίνος και ο Διονύσης ήρθαν να βρουν ένα σκυλάκι μαζί με τη μαμά. Η Κωνσταντίνα ήρθε με τον μπαμπά. Θα ήθελα να κάνουμε παρέα και να το χαϊδεύω και να το αγκαλιάζω. Ο Πάρης ήρθε με τον παππού και τη γιαγιά. Είναι παιχνιδιάρικα και χαϊδεύονται εύκολα. Οικογένειες με παιδιά αλλά και άνθρωποι μοναχικοί. Όπως η κυρία Άννα που έχασε την μητέρα της πριν από λίγους μήνες. Σήμερα υιοθέτησε αυτό το σκυλάκι που θα της κρατάει συντροφιά. Το ματάκι, το θνημένα. Αυτό την κάνω πολύ κοινωνική. Θα πηγαίνει σε όλη τη γειτονιά. Ο Δήμος Αθηναίων έδωσε για υιοθεσία όλα τα σκυλάκια του. Όλα εκτός από ένα. Το βρήκαμε πεταμένο, είναι 2,5 μηνών, είναι κοριτσάκι. Δεν πρέπει να δίνουμε λεφτά για να αγοράσουμε κάτι αφού όλα είναι ίσα. Όλα θέλουν ένα σπίτι.